ταξίδεψα, κουράστηκα και έγραψα λίγο. Μα συλλογίστηκα πολύ το γυρισμό. 40 χρόνια. Σ' όλες τις ηλικίες ο άνθρωπος είναι ένα βρέφος. Η τρυφερότητα και η κτηνοδία της κούνιας. Τ' άλλα τα αποτελειώνει η θάλασσα σαν τα κρογιάλι. Την αγκαλιά μας και τον ήχο της φωνής μας. Ο Γεροσεφέρης έκαμε 7 παιδιά. Το πρώτο ήταν ο πρόδρομος, ο πατέρας του πατέρα μου, γεννημένος τα 1820 ή 1821. Και το δεύτερο ο Αναστάσης, ο πατέρας του θείου μου του Σοκράτη. Ο πρόδρομος παντρεύτηκε στη Σμύρνη τη Χαρίκλη Αγγελίδη που πέθανε πολύ νέα από κακοήθη πυρετό, 30 Ιουνίου 1880. Το πρώτο από τα 2 αγόρια της, ο πατέρας μου Στέλιος, είχε γεννηθεί 1η Αυγούστου 1873. Από το μέρος της μητέρας μου, ο παππούς μου ήταν ο Γεωργάκης Κυριακού Τενεκίδης. Ο Γεωργάκης ο Τενεκές. Έζησε κυρίως στα Βουρλά. Εκεί και στη Σκάλα όπου περνούσα μικρός τα καλοκαίρια, πολλοί τον θυμούνται να πηγαίνει καβαλάρης. Ήταν πλούσιος κτηματίας και η Σκάλα ήταν σχεδόν αποκλειστικό δημιούργημά του. Ήμουν 14 χρονών, τον Αύγουστο του 14, όταν έφυγαμε από τη Σμύρνη. Είχα πολύ ζωντανό μέσα μου το συναίσθημα του τι θα πει σκλαβιά. Τα 2 τελευταία καλοκαίρια δεν είχαμε πάει στην εξοχή, στη Σκάλα του Βουρλά, που ήταν για μένα ο μόνος τόπος που και τώρα ακόμη μπορώ να ονομάσω πατρίδα με την πιο ριζική έννοια της λέξης. Ο τόπος όπου βλάστησαν τα παιδικά μου χρόνια. Η Σμύρνη ήταν το ανυπόφορο σχολείο. Τα πεθαμένα βροχερά κυριακάτικα απογέματα πίσω από το τζάμι. Η φυλακή. Ένας κόσμος ακατανόητος, ξένος και μισητός. Η Σκάλα ήταν ό,τι αγαπούσα. Ποιος ξέρει αν η ζωή μου έγινε όπως έγινε και ξετυλίχθηκε πάνω σε 2 παράλληλους δρόμους. Ένα δρόμο υποχρεώσεων, υπομονής και συμβιβασμών και έναν άλλον όπου περπάτησε χωρίς συγκατάβαση ελεύθερο το βαθύτερο εγώ μου, είναι γιατί γνώρισα και έζησα τα χρόνια εκείνα 2 κόσμους ξεχωρισμένους καθαρά. Τον κόσμο του σπιτιού της πολιτείας και τον κόσμο του σπιτιού της εξοχής. Άθλια κατάσταση στην Ελλάδα των νέων που θέλουν να γράψουν. Κανείς για να τους οδηγήσει. Ούτε καν ένα βιβλίο στοιχειώδες να μάθουν κάπως τη γλώσσα. Ηθική ατμόσφαιρα μηδαμινή. Φρίκι. Πάντα οι 2 αφεντάδες. Απ' εδώ όλες μου οι αντιφάσεις. Δεν θέλω να γίνω μήτε δικηγόρος, μήτε δημοσιογράφος, μήτε μποέμ. Η μόνη κλίση που έχω είναι να θέλω να φτιάξω ποίηματα. Υπομονετικά, πεισματάρικα, δουλεύοντας μήνες και χρόνους, σαν Κινέζος ή μανιακός χειροτέχνης. Η εξωτερική υποτέλεια θα με πληγώνει σε όλη μου τη ζωή. Θα με κρατά εντυχισμένο. Κι όμως, η παραμικρή σταγόνα ζωής φέρνει μια τέτοια διαστολή στην ψυχή μου. 1931. Κυκλοφόρησε η στροφή. Στο περιγιάλι το κρυφό κι άσπρο σαν περιστέρι διψάσαμε το μεσημέρι, μα το νερό γλυφό. Πάνω στην άμμο την Ξανθή γράψαμε το όνομά της. Ωραία που φύσηξε νομπάτης και σβήστηκε η γραφή. Με τι καρδιά, με τι πνοή,
Τι πόθους και τι πάθος πήραμε τη ζωή μας. Λάθος και αλλάξαμε ζωή. Βρίσκομαι εδώ πέρα από την περασμένη Δευτέρα το απόγευμα και δεν έπιασα ακόμη την πένα. Είμαι ζαλισμένος και σαν άρρωστος. Στο δρόμο έκανε κρύο μαζί με μια ψηλή βροχή, όπως πάντα. Η Ελλάδα ήτανε πια χωρίς εμένα. Δεν το λέω από εγωισμό. Τότε κατάλαβα πόσο τα αγαπούσα αυτό το χώμα, με όλα τα 7 καρφιά που μας βάζει κάθε μέρα. 1932. Χθες, Μεγάλη Παρασκευή, πήγα στον επιτάφιο. Κάποτε να μου θυμίσεις να σου πω την ιστορία των επιταφείων μου. Θα τυπώσω τη στέρνα εκτός εμπορίου. Τη στέρνα την έστειλα σε μερικούς. Εκτός από μια δεν έλαβα απάντηση. Οι άνθρωποι δυσκολεύονται να μου πούν πως δεν τους αρέσει. Πεθαίνουμε, πεθαίνουν οι θεοί μας. Τα μάρμαρα το ξέρουν που κοιτάζουν, σαν άσπρη χαραυγή πάνω στο θύμα. Ξένα, γεμάτα βλέφαρα συντρίμια, καθώς περνούν τα πλήθη του θανάτου. «1934. Το Υπουργείο δεν μοιάζει να θέλει να φαίνεται πως ξέρει τι να με κάνει. Κι όμως, χωρίς αυτή την άσκοπη διπλωματία θα κέρδιζα τόσο καιρό. Γενιά θυσιασμένη. Γενιά που έχει τη νιώτη της ακουμπισμένη σε έναν πόλεμο, που προσμένει έναν άλλο πόλεμο για την όριμη της ηλικία. Άνθρωποι της γενιάς αυτής που ανήκουν σε ένα κράτος μικρό όπως έγινε η Ελλάδα από το 1922. Γενιά που κληρονόμησε από τον πρώτο πόλεμο μια ανάγνωστη πριν ανησυχία. Το αίσθημα πως κάθε θεμέλιο στα βαθύτερα της ψυχής και του πνεύματος έχει φαγωθεί, έγινε σκόνη. Πως όλα είναι έτοιμα να πέσουν σε λίγες στιγμές. Που μπόρεσε ύστερα από χρόνια αγωνίας να αρνηθεί αυτόν τον συγκλονισμό. Που ξέρει πως δεν έχει περισσευούμενες δυνάμεις για να ξεπεράσει αυτή την άρνηση, αυτή την άμυνα, για να φτάσει σε μια θέση. Πως δεν έχει τον καιρό ως τον άλλο πόλεμο που έρχεται. Γενιά του σκοταδιού, γυρισμένη ολόκληρη προς τις σκοτεινές σφαίρες του ανθρώπου, που μόνες μπορούν να της δώσουν την αίσθηση της ύπαρξης. Το φως σκοτώνει στην εποχή μας. Πώς γεννηθήκαν, πώς δυναμώσανε τα παιδιά μας. Ο τόπος μας είναι κλειστός. Τον κλείνουν οι 2 μαύρες συμπληγάδες. Στα λιμάνια την Κυριακή σαν κατεβούμενα να σάνουμε, βλέπουμε να φωτίζονται στο λιόγερμα σπασμένα ξύλα από ταξίδια που δεν τέλειωσαν, σώματα που δεν ξέρουν πια πώς να αγαπήσουν. Θα έλεγα ότι με τον ίδιο τρόπο που ο καλός Θεός της ποίησης έστειλε πάνω στην κατάλληλη στιγμή το Διονύσιο Σολομό να οριοθετήσει το χώρο της νέας ελληνικής ποίησης, έστειλε μετά έναν αιώνα το Γιώργο Σεφέρη γύρω στα 1930 για να οριοθετήσει και αυτός τον καινούριο χώρο της ελεύθερης ποίησης. Θα μου πείτε γιατί. Διότι και τότε ήταν ανάγκη να σχεδιαστεί πάλι ένας καινούριος χώρος. Μην ξεχνούμε ότι είχε μεσολαβήσει η φθήνια των καθελπισιάνων, η ακολασία των πρώτων δημοτικιστών και κάποια κάμψη του ποιητικού λόγου που είχε σημειωθεί σε μια δεκαετία, στη δεκαετία 20 με 30. Ήταν λοιπόν ανάγκη να σημειωθεί μια αντίδραση. 1936. Κηδεία του Ελευθερίου Βενιζέλου.
Εκεί, μέσα στο ατσάλι, ο νεκρός γέροντας, σαν θαλασσινό έβριμα, απλώνει κύκλους μυθολογίας. Αιγαίας, Θησέας, μαύρα πανιά. Οι κριτικοί τα έχουν όλα μαύρα. Όσο προχωρεί ο καιρός και τα γεγονότα, ζω όλο ένα με το εντονότερο συναίσθημα πως δεν είμαστε στην Ελλάδα. Πως αυτό το κατασκεύασμα που τόσοι σπουδαίοι και ποικίλοι απεικονίζουν καθημερινά δεν είναι ο τόπος μας, αλλά ένας εφιάλτης με ελάχιστα φωτεινά διαλύματα, γεμάτα μια πολύ βαριά νοσταλγία. Να νοσταλγείς τον τόπο σου, ζώντας τον τόπο σου, τίποτε δεν είναι πιο πικρό. Ωστόσο νομίζω πως αυτό το συναίσθημα, συνειδητό ή όχι αδιάφορο, χαρακτηρίζει όσους από τους ανθρώπους μας των 100 τόσων τελευταίων χρόνων αξίζει να τους λογαριάσει κανείς. Οι μεγάλοι κολυμπητάδες που αγωνίστηκαν όσο κρατούσαν τα μπράτσα τους να φτάσουν και να ειδούνε από πιο κοντά αυτό το σκληρό νησί του αιώλου, την άλλη Ελλάδα, όλοι τους βούλιαξαν. Το γνώρισα στην Έγινα το 1936. Τότε ήταν μια μεγάλη παρέα από κυρίους και εγώ με τα παιδιά μου κάναμε μπάνιο στην περιβόλα. Κουβεντιάζοντας εκεί πάνω στην άμμο, του είπα, και η δουλειά σας ποια είναι, να πούμε, είστε μόνο λογοτέχνης? Μου λέει, όχι, είμαι στο Υπουργείο των Εξωτερικών. Και τότε έμεινα με ανοιχτό το στόμα και του λέω, μα είναι δυνατόν να είστε του Υπουργείου των Εξωτερικών? Είστε εντελώς άλλο είδους άνθρωπος. Λέει, υπάρχουν και εξαιρέσεις. Είχε αρχίσει ήδη μια μεγάλη συμπάθεια μεταξύ μας. Πέμπτη, 17 Σεπτέμβρη. Στο Υπουργείο μου ανακοίνωσαν ξερά τη μετάθεσή μου στην Κορίτσα. Είμαι εξαντλημένος από όλα. Αυτό το σταμάτημα μέσα σε τούτο τον κύκλο των βουνών με πνίγει. 4 μέρες που δεν έρχονται μήτε γράμματα, μήτε εφημερίδες. Ο τόπος αυτός που μας πληγώνει, που μας εξευτελίζει, ό,τι από την Ελλάδα με εμποδίζει να σκεφτώ τον ελληνισμό, ας καταστραφεί. Χτες τη νύχτα ανακοινωθέν των 4 στο Μόναχο. Σήμερα αγγλογερμανικό ανακοινωθέν μη προσφυγή σε πόλεμο. Η Ευρώπη, αυτό που εμείς έτσι που ανατραφήκαμε λέγαμε Ευρώπη, αν δεν ξεψύχησε, είναι έτοιμη να ξεψυχήσει. Μαζί με αυτό ένα μεγάλο μέρος της ζωής μας τελειώνει. «1941. Όνειρο. Είδα το θάνατο να βηματίζει με φαρδιές δρασκελιές στην πλατεία του Ζαπίου. Ολότελα διανύ. Είχε το σχήμα της δόξας του Γίζης των Ψαρών την ολόμαυρη ράχη. 9 Φεβρουαρίου. Πέθανε ο Μεταξάς και μας άφησε την κοπριά του. Ο Τσολάκογλου συνθηκολόγησε.
Στην Κρήτη πρέπει να σας πω ότι δεν είχε καμία άμυνα ο τόπος. Απολύτως καμία. Τα αεροπλάνα έρχονταν στο ύψος των παραθύρων που ανοίγαμε και μας βομβάρδιζαν. Λοιπόν, τις νύχτες, όταν ήταν προφάντων σελήνη, πηγαίνουμε στον κήπο μέσα, με τους κριτικούς, τους διαφόρους, τους ένοικους και τους γείτονες, και τότε οι κριτικοί ήξεραν τον Ερωτόκρατο. Τώρα νομίζω ότι δεν ξέρει πια κανείς τον Ερωτόκρατο. Και σε θέση έλεγε Ερωτόκρατο και οι κριτικοί απαντούσαν. Έλεγαν αυτοί Ερωτόκρατο, εκείνος απαντούσε. Έκανε ο ένας τον αρετούσε, ο άλλος τον... Ήταν πάρα πολύ ωραίες βραδιές. Του κύκλου τα γυρίσματα πανεβοκατεβαίνουν και του τροχού πορες ψηλά κι ώρες στα βάθη πιένουν. Με του καιρού τα λαματά παναπαϊμό δεν έχουν, μα στο καλό και στο κακό περίπατου και τρέχουν και τον αρμάτο οι ταραχές, οχτρίτες και τα βαρύ του ερωτά οι μπόρεσες και τσι φιλιάς η χαρή. Αυτά να με κίνησασί της ημερών ημέρα, να αναφιβάλλω και να πω τα κάμα και τα φέρας μια κορικέ. Εκείνο που λείπει είναι αυτό που υπήρχε στο μέτωπο. Το ομαδικό αίσθημα της ορμής, του κεφιού, της θυσίας, η κοινή φλόγα. Τώρα εκείνο που άρχισε τον Οκτώβρη εκεί πέρα, το χάλασαν ή το ταπείνωσαν. Φύγαμε την τελευταία νεοπομπή. Ήταν κάτι τραγικό, ξέρετε, να δείτε τους Εγγλέζους εκεί πώς κάνουν. Πιάνονταν από την Άγκυρα, θυμόμαι, 3 Εγγλέζοι που ανέβαινε η Άγκυρα του καραβιού για να έρθουν και αυτοί μαζί μας. Να βλέπετε Εγγλέζους να πουλούν τα παπούτσια τους γυμνοί, ξυπόλυτοι, για να φέρουν λίγο κρασί να πιούνε. Το μεθύσι ήταν κάτι τρομακτικό. Μου συνέβη και κάτι πάρα πολύ συγκινητικό εκείνη την εποχή. Έκανα ουρά για να βρω ψωμί και ήμουν μαζί με τον φίλο μας τον Λαδά που έμεινε σπίτι μας. Και ήρθε ένας Εγγλέζος και μου λέει, σας παρακαλώ κυρία, δεν θέλω να σας πειράξω, μόνο να αισθανθώ κάτι το γυναικείο, να με αφήσει να σας χαϊδέψω τα μαλλιά. Και εγώ κάθισα έτσι ζαρωμένη και αυτός μου χάιεψε τα μαλλιά και σηκώθηκε και έφυγε. Η Κρήτη. Θα μας πάρουν και την Κρήτη. Αγγλικές ειδήσεις. Οι Γερμανοί ρίχνουν αδιάκοπα στρατό με αεροπλάνα και αλεξίπτωτα. Ο πόλεμος έχει φουντώσει στο νησί. Για όνομα Θεού, πότε θα μπορέσουν οι Άγγλοι να κάνουν κάτι? Αργούν, όλο και αργούν. Έχεις κάποτε την εντύπωση πως δεν ξύπνησαν ακόμη. Αίγυπτος. Η χαμηλή γης. Η πιο χαμηλή που είδα ποτέ μου. Κανένα βουνό στον ορίζοντα. Τα ψηλότερα πράγματα που βλέπεις καθώς πλησιάζεις είναι τα καράβια και τα σπίτια. Κίτρινη θάλασσα. Η θάλασσα του Πρωτέα και μέδουσες, πολλές μέδουσες. Ένα έντονο γαλάζιο. Το λιμάνι γεμάτο καράβια, γεμάτο ζωή. Συλλογίζομαι τον Καβάφη καθώς προσέχω τη χαμηλή του τη χώρα. Τέτοια είναι η ποίησή του. Πεζεί σαν τον απέραντο κάμπο μπροστά μας. Καταλαβαίνω καλύτερα τώρα και τον εκτιμώ για αυτό που έκανε. Όταν φτάσαμε στην Αλεξάνδρεια, έρχεται μια μέρα και μου λέει, ξέρεις, αυτοκτόνησε η κυρία Δέλτα. Εγώ σαν γυναίκα και δεν ήξερα ακόμη να συγκρατώ τον εαυτό μου, δεν είχα ζήσει και πολύ μαζί του, έπεσα στο κρεβάτι και άρχισα τους λυγμούς. Δεν μιλούσε, αλλά όταν λίγο ησύχασα μου λέει, ξέρεις, αν εξακολουθήσει αυτό να κάνεις έτσι, θα σε στείλω πίσω. Είναι πολύ εύκολο. Θα ενεργήσω διαμέσου Τουρκίας να πας πίσω. Εγώ συγκρατήθηκα αμέσως. Κατάλαβα, εκείνη την ώρα μου έκανε τρομερή εντύπωση ο σκληρός του τρόπος, αλλά κατάλαβα ότι είχε δίκιο. Πρέπει να πάει κανείς στην Αλεξάνδρεια για να καταλάβει πως δούλεψε ο Καβάφης. Πουθενά αλλού δεν θα του ήταν δυνατό να γράψει. Είμεθα ένα κράμα εδώ, ή εν μέρη, πουθενά έξω από αυτούς τους δρόμους με την εξωφρενική ποικιλία πρωτάκουστων ονομάτων. Και ακόμη είναι ζήτημα αν θα μπορούσε να βρει αλλού μια τέτοια αίσθηση της λιμνάζουσας διάλυσης, της ματαιότητας της ανθρώπινης προσπάθειας
και του αισθησιακού μηδενισμού που τόσο καλά έδωσε στην ποίησή του και αυτής της χάρης, τέλος πάντων. Νότιος Αφρική. Βρέθηκα πάνω σε τούτη τη γυμνή χώρα. Είμαι ο ξένος. Δεν έχω τίποτα να κάνω εδώ. Ο τόπος μου δεν με περιμένει. Μέσα στον πόνο και τη νύχτα της σκλαβιάς αγωνίζεται να σώσει την ψυχή του. Είμαι ο ξένος. Στη Μέση Ανατολή ήμασταν στο Κάιρο και ήρθε ένας από την Αθήνα με φωτογραφίες των πεινασμένων και των παιδιών του από την πείνα με τις πρεσμένες κοιλιές και αυτά. Και του έδειξε αυτές τις φωτογραφίες και του είχε πει ο άνδρας μου, λοιπόν, αυτές τις φωτογραφίες θα μας τις δώσεις, επειδή είχε διεύθυνε το Υπουργείο Τύπου τότε, το Γραφείο Τύπου, να τις βάλουμε σε ένα λεύκομα και να μιλήσουμε λίγο για τον τόπο μας, για τους ανθρώπους μας που τυραννιούνται. Και είπε αυτός, όχι, δεν μπορώ να σας τις δώσω έτσι, εγώ τις πήρα για να κερδίσω μερικά χρήματα. Λέει ο άντρας μου, μα πώς θα κερδίσεις χρήματα? Τι θέλεις, τι ζητάς από εμάς, να σου πληρώσουμε? Λέει, να σας πω, ο πρίγκιπς Πέτρος μου πρότεινε να με καλοπληρώσει και να κάνει μια μεγάλη δεξίωση και να τις εκθέσει ως σε κινηματόγραφο, έτσι, σε μια ταινία, και να γίνει και αυτή η δεξίωση με ένα πλούσιο μπουφέ και τα λοιπά. Τον άκουε ο άνδρας μου και του λέει, μα δεν μου λες αλήθεια, από αυτή τη δυστυχία που μου έδειξες, εσύ θες να βγάλεις χρήματα και θα κάνετε και μπουφέ και δεξιώσεις για να τρώμε εμείς και να βλέπουμε αυτά τα πράγματα? Και του δίνει μία σκουνδιά και πέφτει από τις σκάλες και παίρνει τα σκαλιά έτσι κάτω. Δυστυχώς έγινε η δεξίωση και εμφανίστηκαν σε μια τέτοια δεξίωση αυτά τα πράγματα. Εδώ στη Μέση Ανατολή, όπως τη λένε, βουλιάζουμε όλο ένα και πάμε. Δεν είμαστε άνθρωποι. Είμαστε οι ξένοι. Είμαστε όχι μια ξενιτιά. Είμαστε τόσες ξενιτιές όσοι νομάτοι είμαστε. Το τσούρμο ενός βουλιαγμένου καραβιού που χαροπαλεύει ο καθένας χωριστά καβάλα σε ένα ιδιαίτερο ναυάγιο. Έκανα τη διάλεξη για τον Μακρυγιάννη. Ο κόσμος πρόσεξε και συγκινήθηκε, χωρίς να ξέρει νομίζω το γιατί, εκτός από λίγους. Ο διάδοχος όταν τελείωσα μου είπε, δεν τα ήξερα αυτά τα πράγματα. Εμφύλιος πόλεμος στην Ελλάδα. Εδώ τέλειο χάος. Η δουλειά μας στη Μέση Ανατολή ήταν πάρα πολύ εντατική. Ένα μεγάλος μέρος της δουλειάς αυτής πήγε στο Βρόντο. Ο Σεφέρης σημειώνει στο ημερολόγιό του πόσες φορές προσπαθήσαμε να επιτύχουμε ορισμένα πράγματα από τους Άγγλους, από τις ελληνικές κυβερνήσεις και πώς σπάνια επιτυχάναμε αυτό που θέλαμε, που ήταν ουσιαστικά η προπαγάνδηση όχι μόνο του αγώνα των Ελλήνων στρατιωτικών και ναυτικών στη Μέση Ανατολή, όσο και τον αγώνα των Ελλήνων στην Ελλάδα, των μαχόμενων Ελλήνων στα βουνά και στις πόλεις, στις διάφορες αντιστασιακές οργανώσεις. Ήταν ένα μεγάλο πρόβλημα που είχαμε να το αντιμετωπίσουμε και με τους Άγγλους, που δεν μας παρήχαν αρκετές πληροφορίες, τις φιλτράριζαν όλες με πολύ προσοχή και με πολύ υπουλότητα. Και από την άλλη μεριά είχαμε τις ελληνικές κυβερνήσεις, κυρίως τις αλληλοδιάδοχες κυβερνήσεις του Τσουδερού, οι οποίες δεν ήθελαν να υπερτονίζεται ο αγώνας αυτός των Ελλήνων της Ελλάδας. Για διάφορους λόγους, κυρίως κομματικούς, λόγους συνδεόμενους με την πολιτική χρειά των διάφορων οργανώσεων. Να μιλήσω για ήρωες, να μιλήσω για ήρωες. Ο Μιχάλης που έφυγε με ανοιχτές πληγές από το νοσοκομείο ίσως μιλούσε για ήρωες όταν τη νύχτα εκείνη που έσερνε το ποδάρι του μες στη συσκοτισμένη πολιτεία ούρλιαζε ψηλαφώντας τον πόνο μας. Στα σκοτεινά πηγαίνουμε, στα σκοτεινά προχωρούμε. Οι ήρωες προχωρούν στα σκοτεινά. 1944. Ελευθερώθηκε η Αθήνα από τους αντάρτες. Όταν μπαίνει κανείς στην Ελλάδα, το αίσθημα όχι πως προχωρείς, αλλά πως ανεβαίνεις σκαλοπάτια
πως περνάς ένα κατόφλι. Άλλος κόσμος, σε άλλο επίπεδο. Σήμερα πρωί η ανατολική ουρά της Ύδρας, ο Πόρος, έπειτα το όρος της Αίγινας, έναν κάθι πίσω από τον κάβο και έπειτα με τα γυαλιά η Ακρόπολη. Τετάρτη, 6 Δεκέμβρη, Τάι Νικόλα. Μαύρη μέρα. Από την αυγή ο αλληλοσπαραγμός. Πέμπτη, 7 Δεκέμβρη. Σαν ξύπνησα σήμερα το πρωί, συλλογιζόμουν ότι η Ιδηλιακή Πλάκα είναι το μέρος όπου έγινε η πρώτη μάχη της Βρετανικής Αυτοκρατορίας με τη Σοβιετική Ρωσία. Ήταν πραγματικά η πρώτη μάχη του δυτικού και του ανατολικού κόσμου. Δευτέρα, Χριστούγεννα. The wrong thing είναι σίγουρο ό,τι και να διαλέξει σήμερα. 1946, 23 Φεβρουαρίου. Σήμερα τελείωσα τη διάλεξη για τον Ερωτόκριτο. Ποτέ δεν κόπιασα, ποτέ δεν απελπίστηκα έτσι προσπαθώντας να γράψω. Υπάρχει ένα δράμα του αίματος πολύ πιο βαθύ, πολύ πιο οργανικό, σώμα και ψυχή, που ίσως αρχίζει να βλέπει όποιος νιώσει ότι πίσω από τον γκρίζο και το χρυσό υφάδι του Αττικού καλοκαιριού υπάρχει ένα τρομακτικό μαύρο, πως όλοι μας είμαστε παιχνίδια αυτού του μαύρου. Ο Πόρος δεν είναι ο τόπος μου. Μόλον ότι από τις λίγες ελλαδικές εξοχές όπου έχω περασμένα, ασφαλώς δεν είναι. Άλλωστε εδώ και 10 χρόνια όταν ερχόμουν από την Αίγινα τον έλεγα κρεβατοκάμαρα Κοκότας. Έχει κάτι από τη Βενετιά. Κανάλι, επικοινωνία ανάμεσα στα σπίτια με βάρκες, χλειδί, νοχέλια, αισθησιακός πειρασμός, λεμονοδάσους κτλ. Τόπος για διακεκριμένους διεθνείς ερωμένους. Υπάρχει κάτι από τον κλειστό χώρο εδώ, με πολλά μάγια βέβαια. Κάτι από ένα λάκκο λαγνίας, με το φεγγάρι από πάνω και όλη μέρα με το χαλκό της μουσικής του προγυμναστήριου. Κύχλη. Το σπίτι κοντά στη θάλασσα. Τα σπίτια που είχα μου τα πήραν. Έτυχε να είναι τα χρόνια δύσεχτα, πολέμοι, χαλασμοί, ξενιτεμοί. Κάποτε ο κυνηγός βρίσκει τα διαβατάρικα πουλιά, κάποτε δεν τα βρίσκει. Το κυνήγι ήταν καλό στα χρόνια μου. Πήραν πολλούς τα σκάια. Οι άλλοι γυρίζουν οι τρελαίνοντες στα καταφύγια. Μη μου μιλάς για τα ειδώνη, μήτε για τον κορυδαλό. Μήτε για τη μικρούλα σου σουράδα που γράφει νούμερα στο φως με την ουρά της. Δεν ξέρω πολλά πράγματα από σπίτια, ξέρω πως έχουν τη φυλή τους. Τίποτε άλλο. Καινούργιες στην αρχή σαν τα μωρά που παίζουν στα περβόλια με τα κρόσια του ήλιου και ντουν παραθυρόφυλλα χρωματιστά και πόρτες γυαλιστερές πάνω στη μέρα. Όταν τελειώσει ο αρχιτέκτονας αλλάζουν, ζαρώνουν ή χαμογελούν ή ακόμη πεισματώνουν με εκείνους που έμειναν,
με εκείνους που έφυγαν, μ' άλλους που θα γυρίζανε αν μπορούσαν ή που χαθήκαν. Τώρα που έγινε ο κόσμος ένα πέραντο ξενοδοχείο. Το πρωί πήραμε τη βάρκα και πήγαμε γύρω στο δασκαλιό για μπάνιο. Ανάμεσα στο νησάκι και στην αχτή, βουλιαγμένη η κύχλη. Το ναυάγιο της κύχλης. Το ξύλο αυτό που δρόσιζε το μέτωπό. Τις ώρες που το μεσημέρι πήρωνε τις φλέβες. Σε ξένα χέρια θέλει ανθίσει. Πάρτο, σου το χαρίζω, δες, είναι ξύλο λεμονιάς. Άκουσα τη φωνή καθώς εκοίταζα στη θάλασσα να ξεχωρίσω ένα καράβι που το βούλιαξαν εδώ και χρόνια. Το έλεγαν κύχλη. Ένα μικρό ναυάγιο, τα κατάρτια σπασμένα κυματίζανε λοξά στο βάθος σαν πλοκάμια ή μνήμιον ήρων, δείχνοντας το σκαρί του στόμα θαμπό κάποιου μεγάλου κήτους νεκρού σβησμένο στο νερό. Μεγάλοι απλώνονταν γαλήνοι. Ο πόρος είναι η καπούη, το κερί μέσα στο νου μου. 1947. Έντονο συναίσθημα της ψυχικής διάλυσης των ανθρώπων. Σου μιλούν και αισθάνεσαι πως απλώνεις τα χέρια μέσα σε μια ομίχλη από κουρέλια. Φοβερή έλλειψη συνοχής, ηρμού, συνέπειας. Πουθενά δεν μπορείς να έχεις εμπιστοσύνη. Φρίκι. Μου έδωσαν το έπαθλο Παλαμά, το μερίδιο της ποίησης. Συζητούσαν μέρες για το τρομερό πολιτικό σκάνδαλο που θα γίνουνταν αν το έπαιρνα. Στις 8 ξεκινήσαμε για τα Βουρλά. Βρεθήκαμε έτσι στο δρόμο τον παράλληλο με το μουράγιο που χώριζε το περβόλι της γιαγιάς από τα πίσω των σπιτιών μας. Στρίψαμε προς τη θάλασσα. Όχι γαλήνη, αλλά μια εφιαλτική ακινησία. Το τοπίο ήταν το εσωτερικό μιας σφαίρας και τα πράγματα κλεισμένα μέσα σε αυτή τη σφαίρα κι εγώ μαζί τους μίκραιναν ολοένα και στένευαν και χαλνούσαν όσο να γίνουν μια τσακισμένη μακέτα των περασμένων ξεχασμένη σε ένα ράφι. Πέρα από το περεβόλι ξαφνίστηκα που το μαγκανοπήγαδο βγάζει ακόμη νερό. Το γύριζε ένας μικροσκοπικός γάιδαρος. Ζει και η μουριά που το ίσκεζε, αλλά παρακάτω χάος. Ούτε αμπέλια, ούτε λιόδεντρα, ούτε ροδιές, ούτε σικές. Ένας χέρσος τόπος. Από το άλλο μέρος, δεξιά, η πιο μεγάλη απουσία. Ο γεροπλάτανος μας άφησε χρόνος. Καθώς ακουμπώ την πένα αυτή τη στιγμή, ταυτίζουμε με το παιδί των 12 χρονών που άνοιξε πρώτη φορά ένα τετράδιο για να γράψει το ημερολόγιο του. Το μενεξεδί χρώμα του μπελανιού, ορθογραφικά λάθη στον τίτλο που καλλιγράφησα, ύφος της κάμαρας, ύφος της ημέρας, με χτυπούν σαν μια φούχτα σκάλια. Αυτός ο σταθμός στη Σμύρνη είναι το κλείσιμο ενός κύκλου που άρχισε τα τελευταία χρόνια της παιδικής μου ηλικίας. Από εδώ και πέρα δεν υπάρχει ούτε ξεκίνημα ούτε φτάσιμο. Υπάρχει ο κόσμος, εδώ ή εκεί,
όπως είναι ο κόσμος και δεν φτάνει κανείς πουθενά. Κύπρος, 1953. Πρώτη εντύπωση. Απ' εδώ νιώθει κανείς την Ελλάδα, ξαφνικά ευρύχωρη, πιο πλατιά. Το αίσθημα πως υπάρχει ένας κόσμος που μιλά ελληνικά, είναι ελληνικός, που δεν εξαρτάται από την ελληνική κυβέρνηση και το τελευταίο τούτο συντελεί στο αίσθημα αυτής της ευρυχωρίας. Ερώτημα. Είμαστε άξιοι να δικήσουμε την Κύπρο, χωρίς να βλάψουμε αυτό τον κόσμο κάνοντάς τον καλύτερο, χωρίς να τον κάνουμε μια ελλαδική επαρχία σαν την Κέρκυρα και σαν τη Θεσσαλονίκη? Το κλίμα της Κύπρου γιατί μου πηγαίνει? Ελληνική χωρίς Έλληνα χωροφύλακα ή δημόσιο υπάλληλο. Μετατόπιση της παράδοσης. Πιο αρχαία και ποιον το πιο λαλιά. 1954. Άγγλια αποθάνατε, τριγυρισμένο με μαύρους σταυρούς. Πολύ μεγάλη διαφορά από πέρσι στο λαϊκό αίσθημα. Σε όλα τα χωριά επιγραφές να φύγουν οι Άγγλοι. Από το 1962 μέχρι την ώρα που έφυγε βρέθηκα πολλές φορές κοντά του. Τον θυμάμαι με πόση άνεση έπιανε κουβέντα με τους απλούς ανθρώπους που συναντούσαμε όπου κι αν πηγαίναμε. Και ακόμη θυμάμαι την ατμόσφαιρα εμπιστοσύνης και ζέστας που δημιουργούσε αμέσως ανάμεσα σε αυτούς και σε εκείνον. Σαν γνωρίζονταν από χρόνια. Ωστόσο, η κρυφή, η βαθύτερη χαρά του ήταν να ακούσει ελληνική γλώσσα, να πάρει κάτι ακόμη από το μέλι του προφορικού αβίαστου λόγου, όπως μιλιέται από το λαό. Και θέλω να πιστεύω ότι το πρωτοκύτταρο πολλών από τα ποίηματά του ήταν μια μονάχα λέξη, όπως την άκουσε από το στόμα του λαού του. Μια φορά διάβαζα και στο κρεβάτι μου και μου έλεγε, πέταξε αυτή τη βομοφυλάδα. Δεν αγαπούσε τις εφημερίδες διότι του θύμιζαν την πολιτική, την οποία απεχθάνεται. Σε συζητήσεις που κάναμε, με σταμάταγε ξαφνικά για να του επαναλάβω μια λέξη όπως λειτουργούσε μέσα σε μια τρεχούμενη φράση μου. Η έγνοια του ήταν πάντα ακίμητη για το πώς ανάσαιναν οι λέξεις. Και μου δίδαξε ότι στην ποίηση τη γλώσσα κανείς δεν μπορεί να την εξαντλήσει. Σαν τη θάλασσα. Μπορεί μονάχα να την αρμενήσει καθένας με το δικό του καράβι. Όταν είχε να κάνει ποίηση, βέβαια δεν το ανεκκίνωνε, ούτε μου έλεγε τίποτα, αλλά κλειδωνότανε στην κάμαρα που είχε ένα κρεβάτι μέσα και είχε και το γραφιάκι του, και όταν έμπαινε εκεί ήξερα ότι γράφει ποίηματα. Ποτέ δεν έγραφε ποίηματα σε αυτό το μεγάλο το γραφείο. Μπορούσε να μείνει 8-10 ώρες εκεί μέσα. Και έβγαινε σαν τρελός κάπου και μου έλεγε, το φαγί είναι έτοιμο. Του έλεγα, ησύχασε λιγάκι να το ετοιμάσουμε. Συνήθιζε να μιλάει ταπεινά για την τέχνη και για τους συντεχνίτες του, όπως μιλάνε οι χειροτέχνες για τη δουλειά τους και το συνάφι τους. Έλεγε ας πούμε για κάποιον που τον ξεχώριζε για την ποιητική του δουλειά. Αυτός ναι, είναι καλός κάλφας. Μόνος του μιλούσε πάρα πολύ. Έλεγε τους στίχους του για να τους ακούει κιόλας πως ακούγονται στο αυτί. Και χτυπούσε με ένα μολύβι πάνω στο γραφείο του. Έσκυφτε και κοίταζε τη γη στους περιπάτους μας με άπειρη τρυφερότητα και αγάπη. Σαν τους θαλασσινούς, γιατί ως εφέρης ένιωθε να είναι στη ρίζα του θαλασσινούς. Σαν τους θαλασσινούς θα έλεγα, που γυρίζουν στο χώμα τους μονάχα για λίγο, ξέροντας ότι πάλι θα ξαναπάρουν τα πέλαγα.
ρωτούσε για ένα χορτάρι, για ένα θάμνο, για ένα αγκάθι. Ήθελε να ξέρει την ντόπια ονομασία τους. Πώς αντέδρασε. Ήταν πάρα πολύ απλός και μια ετοιμότητα τρομερή σε όλες τις ερωτήσεις που του έκαναν, γιατί είχαν έρθει και ξένοι. Και απαντούσε. Όταν βράδιασε, μου λέει, άκουσε, δεν θέλω να το πάρω πάνω μου. Αυτό να προσέξεις, μου είπε εμένα. Μετά άρχισε να έρχεται κόσμος την άλλη μέρα. Από την κυβέρνηση πρέπει να πω, δεν ήρθε κανείς. It's the custom for the Literature Prize to be awarded last. When Giorgos Zafiris published his first collection of poems in 1931, he called it Turning Point. And a turning point for Greek literature it certainly was. Zafiris combined a modern tone with a verbal music reminiscent of the great classical poets. But, as one of his English translators has pointed out, Zafiris is preeminently a Greek poet, conscious of that Greek tradition which shaped and indeed created the tradition of Europe. I think tradition is something living, not something dead. It is the opposite of habit. I mean, I want to stress that matter. It is not a habit. If a tradition is alive, it's a living thing, and it helps. That's the one side. The other side is modernism. Modernism, there is a sort of area of experiences, and one has to grow his way, so to say, in this field which is more or less unknown and unproved and unchecked. So I don't see why the two things should be opposite. Both belong to life. Στο στήθος μου η πληγή ανοίγει πάλι όταν χαμηλώνουν τ' άστρα και συγγενεύουν με το κορμί μου. Όταν πέφτει σίγη κάτω από τα πέλματα των ανθρώπων. Αυτές οι πέτρες που βουλιάζουν μέσα στα χρόνια, ως πού θα με παρασύρουν. Τη θάλασσα, ποιος θα μπορέσει να την εξαντλήσει. Βλέπω τα χέρια κάθε αυγή να γνέφουν στο γήπα και στο γεράκι δεμένοι πάνω στο βράχο που έγινε με τον πόνο δικός μου. Βλέπω τα δέντρα που ανασένουν τη μαύρη γαλήνη των πεθαμένων και έπειτα τα χαμόγελα. Ο Πάουντ ήρθε στην Ελλάδα στα 80 του τα χρόνια. Του έκανε μια κυρία τα έξοδα. Και πήγε ο Λορεντζάτος και τον είδε πρώτη φορά. Είχαν αλληλογραφία με τον Λορεντζάτο από κάποια μετάφραση που του είχε κάνει. Μας λέει ο Λορεντζάτος, προσέξτε τι θα δείτε μπρος σας. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μιλεί. Πήγε και τον πήρε, τον έφερε εδώ, τσιμουδιά. Μόνο μία στιγμή. Μιλούσαμε για τον Γέιτς και μιλούσαμε για σκύλο. Και έλεγε αυτή η κυρία ότι αγαπούσε πολύ ένα σκύλο που είχε. Δεν θυμούμαι, έλεγε τι ράτσα ήταν. Τακ, πετάει τη ράτσα του σκύλου. Ήταν η μόνη φορά που ακούσαμε τη φωνή του. Την επταετία, τι να σας πω, υπέφερε πάρα πολύ.
Πολλοί του έλεγαν τι να γίνει και πώς να γίνει. Υπέφερε πάρα πολύ για τα παιδιά που φυλάκιζαν και τυραννούσαν. Έλεγε είναι το αίμα που δεν φαίνεται. Ήταν εντελώς μια έκφρασή του. Και έκανε αυτή τη δήλωση που έκανε. Πάει καιρός που πήρα την απόφαση να κρατηθώ έξω από τα πολιτικά του τόπου. Προσπάθησα άλλοτε να το εξηγήσω, αυτό δεν σημαίνει διόλου πως μου είναι αδιάφορη η πολιτική ζωή μας. Έτσι από τα χρόνια εκείνα ως τώρα τελευταία έπαψα κατά κανόνα να αγγίζω τέτοια θέματα. Εξάλλου τα όσα δημοσίευσα ως τις αρχές του 1967 έδειχναν, μου φαίνεται, αρκετά καθαρά τη σκέψη μου. Με όλα τα αυτά μήνες τώρα αισθάνομαι μέσα μου και γύρω μου όλο ένα πιο επιτακτικά το χρέος να πω ένα λόγο για τη σημερινή κατάστασή μας. Με όλη τη δυνατή συντομία, να τι θα έλεγα. Κλείνουν 2 χρόνια που μας έχει επιβληθεί ένα καθεστώς όλος διόλου αντίθετο με τα ιδεώδη για τα οποία πολέμησε ο κόσμος μας και τόσο περίλαμπρα ο λαός μας στον τελευταίο παγκόσμιο πόλεμο. Είναι μια κατάσταση υποχρεωτικής νάρκης, όπου όσες πνευματικές αξίες κατορθώσαμε να κρατήσουμε ζωντανές, με πόνους και με κόπους πάνε και αυτές να καταποντιστούν μέσα στα ελώδη στεκάμενα νερά. Δεν θα μου ήταν δύσκολο να καταλάβω πως τέτοιες ζημιές δεν λογαριάζουν πάρα πολύ για ορισμένους ανθρώπους. Δυστυχώς δεν πρόκειται μόνο για αυτόν τον κίνδυνο. Όλοι πια το διδάχτηκαν και το ξέρουν πως στις δικτατορικές καταστάσεις η αρχή μπορεί να μοιάζει εύκολη, όμως η τραγωδία περιμένει αναπότρεπτη στο τέλος. Το δράμα αυτού του τέλους μας βασανίζει συνείδητα ή ασυνείδητα, όπως στους παμπάλαιους χορούς του Εσχύλου. Όσο μένει η ανομαλία, τόσο προχωρεί το κακό. Είμαι ένας άνθρωπος χωρίς κανέναν απολύτως πολιτικό δεσμό και μπορώ να το πω, μιλώ χωρίς φόβο και χωρίς πάθος. Βλέπω μπροστά μου τον γκρέμο όπου μας οδηγεί η καταπίεση που κάλυψε τον τόπο. Αυτή η ανομαλία πρέπει να σταματήσει. Είναι εθνική επιταγή. Τώρα ξαναγυρίζω στη σιωπή μου. Παρακαλώ το Θεό να μην με φέρει άλλη φορά σε παρόμοια ανάγκη να ξαναμιλήσω. Ένα βράδυ στο σπίτι του, φθινόπωρο του 70, ανάμεσα σε άλλους φίλους και την κυρία Μαρό, είπε ξαφνικά ότι ένας που γερνάει πρέπει να έχει το κουράγιο να το παραδεχτεί και να σταματήσει να γράφει. Εγώ πρόσθεσε, θα σταματήσω να γράφω στα 1972. Το είπε με κάποια ιδιαίτερη λύπη, σκύβοντας το κεφάλι. Σκέφτομαι τώρα ότι τον πρόλαβε ο θάνατος το άλλο φθινόπωρο, τέλος του 71. Κράτησα τη ζωή μου, κράτησα τη ζωή μου, ταξιδεύοντας ανάμεσα σε κίτρινα δέντρα, κατά το πλάγιασμα της βροχής. Για την κηδεία δεν μπορώ να θυμηθώ πολλά πράγματα. Έκανα πολύ κουράγιο, ούτε φαινόμουν, ούτε έκλαιγα, ούτε τίποτα, αλλά συγκρατιόμουν.
υπεύθυνον άνθρωπο, υπεύθυνο τεχνίτη και υπεύθυνο πολίτη τον θεώρησαν εξ αρχής τον Σεφέρη. Αυτό μπορούμε τώρα να πούμε πια με βεβαιότητα, είναι ότι πρόκειται και για σοφό άνθρωπο, σοφό τεχνίτη και σοφό πολίτη. Αν στην έννοια της σοφίας δεν δώσουμε ένα σχολαστικό ακαδημαϊκό νόημα, αλλά ένα νόημα βαθύτερο, ας πούμε ένα νόημα ωριμότητας που συμβαδίζει με την τέχνη, υποστηρίζει την τέχνη και υποστηρίζεται από την τέχνη. Πολλοί πιστεύουν ότι ο Σεφέρης ήταν ένας τυπικός διπλωμάτης, άτολμος, συντηρητικός, όπως έχω ακούσει επίσης να τον χαρακτηρίζουν, ο οποίος ακολουθούσε τις εντολές της κυβέρνησης, δεν έλεγε τη γνώμη του. Τα πολιτικά ημερολόγια θα αποδείξουν πόσο κοντά παρακολουθούσε την πολιτική, πόσο σωστές πολιτικές αντιδράσεις είχε, αλλά πόσο μισούσε την πολιτική και προπαντός πόσο μισούσε την κομματική πολιτική. Αυτά που προσκόμισε, τα προσκόμισε μέσα από τον κύριο κορμό της ελληνικής παράδοσης και θα προσθέσω με πλήρη επίγνωση ότι πατάει σε ένα καινούριο έδαφος, αλλά ότι το έδαφος αυτό δεν είναι ατομικό του, δεν είναι μόνο δικό του, αλλά θα χρησιμεύσει για όλους τους συντρόφους του. Μια άλλη ιδιότητα του ανθρώπου και του έργου είναι ότι άνθρωπος και έργο στάθηκαν πάντα συγχρονισμένοι και συγχρονισμένο και το έργο, συγχρονισμένος και ο άνθρωπος, προδρομικό το έργο, προδρομικός και ο άνθρωπος, δίχως να παρουσιάζουν τα ενοχλητικά σημεία μιας, ας πούμε, επαναστατικής μόδας ή ενός νεοτερισμού πάρα πολύ προκλητικού. Με τον ίδιο τρόπο θα έλεγα ότι αποτελεί σχεδόν παράδειγμα ο Σεφέρης για έναν εξαιρετικά σωστό συνδυασμό θεωρίας και τέχνης, πρακτικής δηλαδή άσκησης της ποίησης, σε σημείο τέτοιο που να μην δημιουργείται μέσα στην τέχνη συμφόρηση από τα θεωρητικά ενδιαφέροντα, ούτε η ίδια η τέχνη να βρίσκεται εντελώς αθεώρητη, δηλαδή δίχως την αναγκαία υποστήριξή της από μια άποψη θεωρητική τόσο για την ποίηση όσο και για τη σχέση της ποίησης με τη ζωή, την ιδιωτική μας και τη δημόσια. Η βαθιά σοφροσύνη που τον χαρακτήριζε, η ευθυκρισία του και η γνώση όλης της ευρωπαϊκής ποίησης και των προβλημάτων που έθετε η ευρωπαϊκή ποίηση τη στιγμή εκείνη βοήθησαν ώστε να χαράξει πραγματικά αυτά τα όρια που ανέφερα και να βοηθήσει εμάς όσους κινηθήκαμε ύστερα από εκείνον στο να εκφραστούμε μέσα στον καινούριο χώρο. Είτε άλλοι από εμάς κρατάμε από τη στροφή. Εδώ θέλω να σημειώσω ότι για μένα πάντοτε ποίηματα όπως ο ερωτικός λόγος και η στέρνα είναι μεγάλα επιτεύγματα του σύγχρονου ποιητικού λόγου, είτε από το μυθιστόρημα και όσα άλλα ακολούθησαν. Όπως και να το πάρουμε από κάθε άποψη, και η δικιά μου γενιά και οι νεότεροι, αλλά και αυτές που θα ακολουθήσουν για πολύ καιρό ακόμα, θα οφείλουμε πάρα πολλά στο Γιώργο Σεφέρη. Κάποτε μου είπε, ασκήθηκα σε όλη τη ζωή μου πώς να σωπαίνω. Παρακαλώ προσέξτε, δεν είπε ασκήθηκα να σωπαίνω, είπε ασκήθηκα πώς να σωπαίνω. Όχεση παιδάκι μου ναι κίνησε. Ο ποιητής γράφει και τούτο. Ας χρωστάμε ωστόσο χάρη στους δασκάλους μας, σε αυτούς που μας άσκησαν για να μπορούμε να αντέχουμε και να ελπίζουμε ακόμη και σε τούτη την ερημιά. Αυτή τη χάρη χρωστάμε και εμείς στον Γιώργο Σεφέρη. Όχ να πας στον κάτω κόσμο, αχ κι αφήνεις μωρέ τη μανούλα σου απίκρη χαροκαμένη. Παιδάκι μου μωρέ τον πόνο σου αχ που να
αχ τον περνούν οι διαβάτες. Ταξίδεψα, κουράστηκα και έγραψα λίγο, μα συλλογίστηκα πολύ το γυρισμό. 40 χρόνια. Σ' όλες τις ηλικίες ο άνθρωπος είναι ένα βρέφος, η τρυφερότητα και η κτηνοδία της σκούνιας. Τ' άλλα τα αποτελειώνει η θάλασσα σαν τα κρογιάλι, την αγκαλιά μας και τον ήχο της φωνής μας. Αχωροτάρι δε φυτρώνει κι αν πέσουνε μωρέ στον ποταμό, αχ ο ποτάμος θα στύψει κι αν πέσουνε μωρέ στη θάλασσα, αχ πνιγούνται τα καραβιά κι αν πέσουνε μωρέ μες στην καρδιά, αχ γρήγορα